Κύριε Τζουμάκα, πρόκληση σήμερα για τον Ηρακλή, ο οποίος σήμερα είχε και την ενίσχυση με τους Τζουμάκα, Σταυρακάκη και Μπερμπέροκλο. Δύο λόγια για το παιχνίδι και φυσικά για την τελική φάση, για τη συνέχεια. Έγινε ένα τρομερό παιχνίδι. Αυτό φαίνεται και από τα σετ που πήγαν όλα στον πόντο. Ήταν πάρα πολύ σημαντική η ενίσχυση που είχαν από τους τρεις που είναι ανήκουν στους εφήβους, αλλά επειδή παίρνουν μέρος στο μεταντρικό δεν μπορούσαν να έρθουν την πρώτη μέρα. Έγινε, όπως είπα, φανταστικό παιχνίδι. Χαίρομαι που πήραμε εμείς την πρόκληση από μια ομάδα που ήταν εξίσου πάρα πολύ καλή και ελπίζω άλλη φορά να μην ξαναβρεθεί προπονητής στην θέση δική μου να πάει στην τελική φάση χωρίς τρεις βασικούς παίκτες. Αυτό για να γίνει πρέπει να υπάρχει μια συνεννόηση μεταξύ ΕΣΑΠ, Ομοσπονδίας, Ομοσπονδιακών, να βάζουν τις ημερομηνίες των Πανελληνίων έτσι ώστε να μην συμπίπτουν ο ένας αγώνας πάνω στον άλλο. Εύκολο να μην ξαναγίνει έτσι όλα μαζί. Και τώρα στην τελική φάση εσείς, Εθνικός Αλεξανδρούπολης, Παναθηναϊκός και Ολυμπιακός. Ναι. Πιστεύετε ότι υπάρχει ένα φαβορί? Φαβορί στο Final Four δεν υπάρχει. Σίγουρα ο Παναθηναϊκός και η Αλεξανδρούπολη έχουν πολύ καλή ομάδα, αλλά και εμείς δεν πάμε πίσω. Αν είμαστε κομπλέ, πιστεύω ότι μπορούμε να χτυπήσουμε όλες τις ομάδες. Ευχαριστώ πολύ, καλή συνέχεια.